«Ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που σε παντρεύτηκα», είπε εκείνη. «Ανάθεμα την ώρα που είπα το ναι και συμφώνησα να σε γνωρίσω», της απάντησε, εστιάζοντας λίγο μετά στην ανύπαρκτη πρίκα της και στην χωριάτικη καταγωγή της. Και έπειτα εκείνη, χωρίς να χάσει λεπτό, βγήκε στην αντεπίθεση κατακεραυνώνοντάς τον, εκτοξεύοντας ένα σωρό φαρμάκια. «Εμένα, βρε, με ζήλευε όλο το χωριό για την εξυπνάδα και την ομορφιά μου, που θα μου πεις εσύ. Εσύ, που δεν θα βρίσκες γυναίκα στον αιώνα τον άπαντα, αν δεν υπήρχε ο θειός σου ο παπάς στο χωριό μας που μας έκανε το συνοικέσιο, χώρα του κακή εκεί που είναι, που σκουλίκια να του τρώνε αργά-αργά τις άρκες για το κακό που μου έκανε. Θεέ μου, συγχώραμε, και μου σερβίρισαν την ομορφάδα σου σαν κάτι αξιοθαύμαστο. Καμαρώστε φάτσα και με τουμπάρισαν με τη συμπρωτεύουσα στις ανέσεις και τα μεγαλεία, λες και θα ήταν όλα δικά μου». Και εκείνος παρενέβη, τη διέκοψε και μίλησε σκληρά για τα χρόνια που έχασε μια ζωή μαζί της και για τη στηρότητά της, η οποία τον άφησε δίχως χαρές και παιδικές φωνές. Και τότε εκείνη έσταξε χολή και βγήκε και από πάνω, λέγοντας ότι ποτέ δεν αποδείχθηκε κάτι τέτοιο, παρά το αποδέχτηκε, για να μην τον κάνει ρεζίλη στους δικούς του, στρέφοντας πάνω του τα αίτια. Τότε πήρε και εκείνος φόρα και άρχισε να την κατηγορεί για το ότι δεν έμαθε ποτέ της να μαγειρεύει. 55 ολόκληρα χρόνια, βρε! Και πως αν δούλευε και εκείνη όλα αυτά τα χρόνια, κάτι θα καταφέρνανε να αποταμιεύσουν, για να μην έχουν την ανάγκη κανενός. Και του άρπαξε τότε τη σκητάλη, μέγερα σωστή, και του υπενθύμησε ότι αυτός ήταν που μπεκρόπινα, διάκοπα και αλόγιστα ξόδευε λεφτά. Και εκείνος την αποπήρε, χτυπώντας την δεξιά του παλάμη πάνω στο τραπέζι, ρίχνοντας τα χάπια της πιέσεως κάτω στο μοσαϊκό, δίπλα από τις τρωμένες φλοκάτες, απαιτώντας από αυτήν να καταλάβει ότι είχε κάθε δικαίωμα να το κάνει, μιας και ήταν το μόνο που τον έκανε να ξεχνά. Ατάραχη πήρε τα χάπια από το δάπεδο και τα έδωσε μια από το παράθυρο να μην τα βρει ποτέ του. Και δεν σταμάτησε εκεί. Έβγαλε μια γλώσσα διχαλωτή με λογής κοσμητικά που δεν αρμόζουν να αναφερθούν. Και συνέχισε τη μάχη σαν στρατηγός στρατού ξηράς, άγοντας όπλα επιχειρήματα εναντίον του, βγάζοντας ατέλευτους, μα όχι μόνο άσους, μέσα από τα ρουμπομανικά της. Έκατσε λίγο πάνω από τον μπρίκι της, να μην της κόψει ο καφές, και έβαλε από μια παρτίδα καϊμάκι στα 2 φλιτζάνια τους και σε λίγο συμπλήρωσε το διπλοβρασμένο πια ζουμί μέχρι το χείλος τους. «Που στο λαιμό να σου σταθεί και άνθρωπος να μην βρεθεί βοήθεια να σου δώσει», του ευχήθηκε και έκατσε κοιτώντας πέρα μακριά τη θάλασσα. Τότε ήταν που εμφανίστηκε, όπως κάθε πρωινό τους τελευταίους μήνες, η βερβερίτσα της. Προτού προλάβει να χτυπήσει το τζάμι τους για να ζητιανέψει κάτι, της άνοιξε το παραθυρόφυλλο πρόθυμα και της έδωσε 2 καρύδια μέσα από τις χούφτες της. Εκείνος πάλι πήρε στα χέρια τον καφέ με το πιατάκι του, τον φύσηξε 2 φορές και πήρε μια τζούρα. Ύστερα ακόμη μία να καταλάβει γεύση. Σκούπισε περιστροφικά με την παλάμη του, πρώτα από μέσα και έπειτα από πάνω, τις λίγες υγρές μίξεις που πήγαν να του τρέξουν, καθώς το ζεστό το ρόφημά του άνοιξε λίγο τη μύτη, και σκούπισε το χέρι του πάνω στο μπατζάκι της πιτζάμας του, προκαλώντας την αηδία και την περιφρόνηση της γυναίκας του, που γνώριζε από τα πριν τι ακριβώς θα έκανε, και λοξοκοιτώντας τον σηματοδότησε τη λήξη της ολιγόλεπτης ανακοχής τους. Δεν έχασε διόλου το ρυθμό της από την προηγούμενη παύση και έφτασε στο σήμερα και τον ξέχεσε κανονικότατα για την έλλειψη σεβασμού που τον διακατέχει. Και δεν πατάει ποτέ το καζανάκι στην τουαλέτα και ότι από τα νιάτα του ακόμη πάντα λέρωνε τη λεκάνη και ποτέ δεν την καθάριζε. Και εκείνος της είπε ότι όλο το βράδυ ροχαλίζει σαν τρακτέρ και παρά το γεγονός ότι κοιμούνται πλέον σε χωριστά κρεβάτια δεν τον αφήνει μάτι να κλείσει. Πήρε κι άφρισε εκείνη και δίχως δισταγμό έφτασε την οργή της μπροστά στα μάτια του και φανερά προσβεβλημένη του τόνισε ότι όλη τη νύχτα εκείνος αερίζεται, φυσικά και δεν υπόθηκε έτσι, και κάνει το δωμάτιο στάβλο γουρουνίσιο και το πρωί είναι αναγκασμένη να του έχει και έτοιμο καθαρό σόβρακο γιατί μαζί με τις πορδές χάνει ο διάολος και ούρα. Και εκείνος, περήφανος για τα ολόδικα του δόντια, της θύμισε την παρουσία του γυάλινου ποτηριού με τη μασέλα της μες στο υγρό, με τη χαρτοπετσέτα εφήμερη στέγη που χρόνια του γυρνάει τάντερα και έπειτα έξαλλη εκείνη του τρίψε στη μούρη το μεγάλο της παράπονο, ότι ποτέ του δεν φόρεσε τη βέρα τους, σαν να ντρεπόταν για το γάμο τους.
Κι εκείνος τότε, για πρώτη του φορά μετά από τόσα χρόνια, σαν κάτι να παραδέχτηκε και έριξε με μια στα δυο του μάτια χαμηλά, δίπλα σε εκείνο το σημείο που του είχαν πέσει τα χάπια λίγο πριν, και μέσα από τα γυαλάκια του δήλωσε ότι την είχε χάσει μήνες μονάχα μετά από το γάμο τους και το κρύβε διότι πολύ στεναχωρήθηκε. Ειρήνη μην. Λευκές σημαίες. Παράδοση. Ανακοχή. Πήρε 2 ξύλα και τα ρίξε στη σόμπα τους. Η κουζίνα τους στη μέση. Ένα φαρδί κρεβάτι από τη μια και ένα εξίσου φαρδί απέναντι. Στη γωνιά η σόμπα άρχισε να μπουμπουνίζει και το νερό στην τζαγέρα να σφυρίζει συνθηματικά. Σιωπές και εντυμένες στα χείλη τους και μικρές αμήχανες ενοχές. Το μεσημέρι ήρθε και έφυγε με 2 μπουκές. Το απόγευμα φόρεσε καθημερινά σύριαλ, τηλεπαιχνίδια βαρετά και ειδήσεις από παρουσιαστές και δημοσιογράφους που ρημάζουν ανελαίητα την ελληνική. Η νύχτα τους έταξε μια τσάντα χάπια για τον καθένα. Η νύχτα είναι πάντα δύσκολη. Η νύχτα του χειμώνα έχει κλειστά παράθυρα, τραβηγμένες κουρτίνες, κατεβασμένα παντζούρια. Οι σκιές από τα λαμπάκια ανοιχτός παραμορφώνουν οποιαδήποτε σιλουέτα, οποιαδήποτε κίνηση. Την μεταλλάσσουν σε κάτι απόκοσμο, ξένο. Οι δείκτες του ρολογιού σου μεταδίδουν άγχη για όσα οριστικά περνούν και για εκείνα που ποτέ τους δεν βρήκαν χρόνο να έρθουν. Οι μυρωδιές του φαγητού, από το μεσημέρι ακόμη, περιπλανώνται πεινασμένες κάτω από τα ταβάνια γυρεύοντας διαφυγές. Τα νιάτα τους χορεύουν σε ασπρόμαυρες φωτογραφίες εγκλωβισμένες κάποιες σε άλμπουμ και άλλες σε καροβαλίτσες χύμα μέσα πεταμένες. Σε ρητίδες πάνω σε συντάξιμα ένσημα, σε εργατοώρες, σε κουρασμένα χέρια, σε κομμένες στα 2 μέσες. Σε μια ζωή αλλιώτικη, δίχως πρίγκιπες, δίχως πριγκίπισσες. Σε μία ζωή, μόνο σε μία. Πόσα σταλήθια να χωρέσει σε μία ζωή. Έριξαν άλλα 2 ξύλα και γύρω στις 11 ξάπλωσαν. Στη 1 περίπου πήρε να σβήνει η σόμπα, ρίχνοντας ακαριαία τη θερμοκρασία στο δωμάτιο. Ήταν και αυτά τα παλιά κουφώματα, βλέπεις, που έμπαζαν από παντού. Σηκώθηκε εκείνη με δυσκολία και πήγε και χώθηκε κάτω από τα δικά του σκεπάσματα, μαζί του. Η νύχτα της μαζί του θα ήταν λιγότερο άγρια. Της έκανε χώρο απόλυτα συνειδητά και της έριξε μπόλικο πάπλωμα στις πλάτες. Ο ήλιος του Φλεβάρι ξεμύτησε, αλλά έμοιαζε ανίκανος να διαπεράσει τα παντζούρια, τα παράθυρα και τις κουρτίνες τους. Έμοιαζε ανίκανος να τους προσφέρει έστω και λίγη ζεστασιά, να κεράσει η ζωή. Λένε πως οι ψυχές τους γύριζαν όλο το Φλεβάρι μέσα στα ελάχιστα τετραγωνικά του σπιτιού, χωρίς ποτέ τους να πάρουν την απόφαση να ρίξουν ένα κούτσουρο στη σόμπα, μήτε να στρώσουν λίγο το κρεβάτι της. Ψυχές, σου λέει. Τους βρήκαν παγωμένους, μελανούς, πιασμένους χέρι-χέρι κάτω από τα σκεπάσματα, μαζί. Λένε ότι η βέρα της ήταν περασμένη τώρα στον δικό του δεξί παράμεσο και ότι εκείνος έδειχνε πιο ευτυχισμένος από εκείνη. Κι άλλοι πάλι λένε ότι η ευτυχία δεν είναι κάτι που μετριέται, μα που βιώνεται, και οι 2 τους τώρα τα είχαν χάσει όλα ή τα είχαν όλα πλέον κάπου χαρισμένα. Η Βερβερίτσα μέρες τώρα, αδίκως, φέρνει βόλτες έξω από το κατεβασμένο του σπαντζούρι.